Η ναυαρχίδα του γαλλικού ναυτικού, το μεγαλύτερο πολεμικό πλοίο της Ευρώπης, βρίσκεται από το πρωί στην προβλήτα K14 του Μαραθίου στον κόλπο της Σούδας. Το πρώτο πυρηνοκίνητο αεροπλανοφόρο της Γαλλίας μπορεί να ταξιδεύει χωρίς να χρειαστεί ανεφοδιασμό σε καύσιμα για τουλάχιστον 10 με 15 χρόνια. Το γαλλικό αεροπλανοφόρο αποτελεί πλατφόρμα σύνθετων επιχειρήσεων, επιθετικών και αναγνωριστικών, καθώς εκτός από τα Ραφάλ επιχειρούν πολεμικά αεροσκάφη ηλεκτρονικού πολέμου και έγκαιρης προειδοποίησης, όπως επίσης ελικόπτερα διάσωσης. Πρόκειται για αεροπλανοφόρο τύπου Κάτομπαρ και χρησιμοποιεί ένα σύστημα ατμοπροωθούμενων ή ηλεκτρικών καταπελτών, τα οποία υποβοηθούν το αεροσκάφος να φτάσει στην απαραίτητη ταχύτητα απονείωσης. Για την προσνείωση χρησιμοποιείται ένα σύστημα σύλληψης των αεροσκαφών, τα οποία φέρουν γάντζους και οι οποίοι συγκρατούνται κατά την προσνείωση από σειρματόσκηνα απλωμένα στο κατάστρωμα πτήσης. Το Charles de Gaulle είναι το μοναδικό μη αμερικανικό αεροπλανοφόρο στον κόσμο που έχει δυνατότητα μεταφοράς αμερικανικών αεροσκαφών. Στο επιβλητικό αεροπλανοφόρο, μήκους 260 μέτρων, επιβαίνουν πάνω από 2.000 άτομα μέλη του πληρώματος, ενώ μεταφέρει 20 αεροσκάφη Ραφάλ, όπως και ελικόπτερα για έρευνα και διάσωση μάχης. Στη ναυτική βάση του ΝΑΤΟ στη Σούδα θα παραμείνει για 5 ημέρες στο πλαίσιο συνεκπαίδευσης των ελληνικών και των γαλλικών ενόπλων δυνάμεων.